7-6, ποιος, βάλ το αγόρι μου, το βάλε! Τη δεύτερη της νίκη στο πρωτάθλημα σημείωσε χθες βράδυ η ομάδα της Γροθιάς Κερίνιας, η οποία επικράτησε εκτός έδρας των Olympus Wolves με σκορ 47-53 και ανήλθε εκ νέου στην κορυφή της βαθμολογίας. Για την ομάδα του Όλυμπο, ο χθεσινός αγώνας ήταν ο παρθενικός στο χειμερινό πρωτάθλημα, καθώς είχε ρεπό στην πρεμιέρα και παρά την ήττα έδειξε αρκετά θετικά στοιχεία απέναντι σε έναν αντίπαλο με καθαρά πρωταγωνιστικές βλέψεις. Η αναμέτρηση άρχιζε με τους φιλοξενούμενους να μπαίνουν πιο δυνατά και να παίρνουν προβάδισμα 9-17 στο τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Άμεση ήταν όμως η αντίδραση των γηπεδούχων που, προστάζοντας ατσάλινη άμυνα και καλή κυκλοφορία της μπάλας, ανέβασαν ρυθμούς και έσφιξαν την άμυνα τους, που είχε σαν αποτέλεσμα να περιορίσουν την ομάδα της Γροθιάς σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Σημειωτέων ότι σκόραρε η Γροθιά μόλις 6 πόντους στη δεύτερη περίοδο και έτσι κατάφερε ο Όλυμπος να εκμηδενήσει το εις βάρος του προβάδισμα, κλείνοντας το ημίχρονο με σκορ 22-23, ουσιαστικά διεκδικώντας την νίκη επί ίσους όρους στο δεύτερο ημίχρονο. Στην επανάληψη, το σκηνικό της λεπτής ισορροπίας ήταν παρόμοιο για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, με τις δύο ομάδες να συμβαδίζουν χέρι με χέρι χωρίς να αποκτά κάποια από τις δύο προβάδισμα νίκης. Να σημειωθεί ότι στην επανάληψη και οι δύο ομάδες έσπασαν τα καλάθια από τα 6,75 με μόλις 7% ευστοχία. Η τρίτη περίοδος βρήκε την ομάδα του Γιώργου Θεολίδη μπροστά με σκορ 33-39, προβάδισμα το οποίο αυξήθηκε ακόμα περισσότερο στην πορεία, αγγίζοντας και το συν 8 με σκορ 41-49 στο 37ο λεπτό. Οι γηπεδούχοι κατάφεραν να πλησιάσουν ξανά σε απόσταση βολής δευτερόλεπτα πριν το φινάλε με σκορ 47-51, όμως δύο εύστοχες βολές του Νίκου Χαραλάμπους έδωσαν στο τέλος τη νίκη και το δεύτερο ροζ φύλλο αγώνος. Στον αγώνα με τη Γροθιά Κερίνιας, ο Όλυμπος έδειξε θετικά δείγματα γραφής για τη μετέπειτα πορεία της ομάδας στο χειμερινό πρωτάθλημα. Σημειωτέων ότι στο ψεσινό αγώνα δεν έπαιξε ο Δημήτρης Μακρύς. Από την άλλη, η νίκη για τη Γροθιά Κερίνιας αποδείχτηκε όμως πύρεως, αφού σημαδεύτηκε από το σοβαρό τραυματισμό του Γιώργου Θεολίδη και η ομάδα θα στερηθεί τις υπηρεσίες του για το υπόλοιπο του πρωταθλήματος. Συγκεκριμένα, στο 36ο λεπτό, σε μια άτυχη στιγμή, σε ευνηδιασμό των γηπεδούχων και ενώ ο Θεολίδης προσπάθησε να την ανακόψει, το πόδι του προσγειώθηκε άτσαλα με αποτέλεσμα να υποστεί ρήξη χιαστών. Του ευχόμαστε ταχεία ανάρρωση και γρήγορη επάνωδο στα γήπεδα. MVP για τη Γροθιά Κερίνιας ο Ηλίας Λαμπράκης, ο οποίος σημείωσε double-double με 12 πόντους και 16 rebound. Σημαντική συνεισφορά στο σκοράρισμα είχαν επίσης ο Ανδρέας Πέτσας με 13 πόντους και ο Χάρης Σίσου με 11. Από τους γηπεδούχους πρώτος σκόρερ ήταν ο Μιχάλης Τυριανού με 14 πόντους και τον ακολούθησαν ο Νικόλας Παναγιώτους με 10 και ο Πιτάκης και Μιχαήλ με 8. Την επόμενη αγωνιστική, οι Olympus Wolves θα αγωνιστούν εκτός έδρας με την Κέπτη Κέφαλος Γερίου, ενώ η Γροθιά Κερίνιας θα έχει ρεπό.